ਧੰਨਵਾਦ क्योंकि इन्हों का भी बड़ा बड़ा योगदान है। आरती इन्होंने ट्रांसलेट किया सी और इस तरह जगत गुरु सतगुरु रविदास महाराज जी की अमृत बाणी भी जी वो लगभग ट्रांसलेट हो चुकी है। साड़ी कोशिश रहेगी कि जो महाराज जी अगली बार तो आप जो गरीबी के अमृत बाणी की कोशिश करेंगे रिलीज करने की। सो महाराज जी वालों हुक्म होया कि आरती जी अज गरीबी और इंग्लिश के कर दी जाएगी। आरती उपरंत अरदास होगी आप दोबारा आरती नहीं करनी क्योंकि आरती हो ही जानी है। सो सारिया संगतां नूं बेनती है कि एक मन एक चित होकर जरूर सुनो जी आरती। जय गुरुदेव। जो बोले स्वामी रुपये सतगुरु स्वामी रविदास महाराज की जय। जो बोले स्वामी रुपये सतगुरु स्वामी सरवनदास महाराज की जय। सतगुरु स्वामी सुंदरदास बाबा जी की सरप्रस्ती है ये पोस्टर पिछले साल रिलीज़ होया सी जो कि उन्होंने का हुक्म होया है कि इसमें सारे सुनाया जाए। उन्होंने सिर्फ यंगस्टर्स नूं ये कार्य दिता सी करन क्योंकि हम पूरा हो गया है। आई गेस दिस रविदासिया मतलब प्रिंसिपल्स ऑफ रविदासिया रिलीजन। इमॉन गुरु सतगुरु रविदास महाराज y cristianas Revirasia. Το θρησκευτικό μας βιβλίο Αμρutbani Σατγουρου Raidas Maharaj. Το θρησκευτικό μας σύμβολο Hardani. Ο χαιρετισμός μας Jai Gurudev. Το απόλυτο μέρος μας για προσκύνημα στη Gurudas Janmasthan Mandir Sri Govardhanpur Varanasi UP. Οι στόχοι μας η διάδοση του Ιερού Βιβλίου Αμρutbani και οι διδασκαλίες του Σατγουρου Raidas. Επιπλέον, οι διδασκαλίες και οι σκέψεις των Μαχάρισι Bhagwan Valmiki, Σατγουρου Namdev Ji, Σατγουρου Kabir Ji, Σατγουρου Trilochan Ji, Σατγουρου Sen Ji και Σατγουρου Sadhana Ji που επίσης θα δοθούν. Τέλος, ο σεβασμός όλων των θρησκείων, η ανθρωπότητα και να ζήσουν μια ενέρωτη ζωή. Σατγουρου Raidas Maharaj θα μιλήσει να στηρίζετε όλες τις κοινωνικές και θρησκευτικές σας τελετές σύμφωνα με τη θρησκεία Ρεβιδάσια και το θρησκευτικό μας βιβλίο Αμρutbani. Ο Jagtguru Raidas Maharaj κηρύττει όλα τα ανθρώπινα όντα για να απαλλάγουν από όλες τις αμφιβολίες τους και να επικεντρωθούμε στη λατρεία του Θεού ως ο διαλογισμός του Θεού με βαθιά αφοσίωση είναι ο μόνος αληθινός χώρος τιμής στο παντοδύναμο. आरती नाम तेरो आरती मजन मुरारे हर के नाम बिन तुझे सगल सारे रहाओ ou fé o realismos είναι αληθινή λατρεία και χώρος τιμής. Το να σέβεσαι τη λατρεία του είναι κάτι περισσότερο από το τελειτουργικό μπάνιο σου. Όλες οι άλλες τελειτουργίες εκτός από την αφοσιωμένη λατρεία σου είναι ψευτικές και άχρηστες. नाम तेरो आसनो नाम तेरा उर्सा नाम तेरा केसरो क्लेश शिकार नाम तेरा अमला नाम तेरो चंदनो कसिज प्रणाम ले तुझे पुजार. Η λατρεία σου από μόνη της είναι ο θρόνος για τα καθίσματά σου και ο διαλογισμός σου είναι η πέτρα για την άλυση του σαφράν και η αφοσίωση σε αυτά ράδισμα σαφράν στο σώμα σου. Η λατρεία σου είναι το νερό, ο διαλογισμός σου είναι το σαντάλο ψηλό και η βαθιά αφοσίωση σε σένα είναι η αληθινή προσφορά σαφρανίου σε σένα. Νάμ τύρα δίβα, νάμ τύρο βάτη, νάμ τύρο τέλε, μάχε πισάρι. Νάμ τυρί की ज्योत लगाई पायो जियारो पवन सगलार. Ο διαλογισμός σου είναι η λάμπα για λατρεία. Η λατρεία σου είναι το φυτίλι, καθώς και το λάδι στη λάμπα προετοιμάστηκαν για να αποδώσουν φόρο τιμής προς εσένα. Άναψα τη λάμπα της λατρείας σου και ολόκληρο το σύμπαν φωτίζεται λόγω του διαλογισμού σου. Νάμ τύρο τάγα, νάμ κουλμάλα, πάρε χάρη σαγαλ τζουχάρ. Τέρο κία तुझे के अर्पो नाम तेरा तू ही चवर डोलार. Ο διαλογισμός σου είναι το νήμα και η λατρεία σου είναι η γυρλάντα βλουνουδιών. Χωρίς τη λατρεία σου όλα τα φύλλα του φοιτικού βασιλείου αυτού του σύμπαντος είναι άσχημα. Ω Θεέ, τι θα έπρεπε να σου προσφέρω από τη δική σου δημιουργία στο σύμπαν. Ο διαλογισμός σου είναι η προσφορά μου για το
दसे अठारह सदी चार कहानी ये बारे कन्ने सगल संसारे कह रविदास नाम ते रोआती सतनाम है हर खूब सुहान Όλοι αυτό το σύμπαν ασχολείται με τους 18 Πουράνας, τους 68 χώρους προσκυνήματος και τις 4 πηγές ζωής. Ο Σατουρδάση λέει ότι η ενθουσιωμένη λατρεία σου είναι ο μόνος αληθινός φόρος τιμής που μπορώ να πληρώσω σε σένα, προσφέροντας ταπεινά τον βαθύνου διαλογισμό και απαγγέλλοντας σατνάμ και προσευχές σε σένα για απόλαυση. Ο Γιορτάς μοιάζει την άρχιση και ένδειξε με ήδη και άτομο και Satguru Swami Ramanand Maharaj is a Vasim Naika. So we should always remember his work for us because कि उन्होंने सारे वास्ते इतनी दी गई थी कि सारे बल्ला वाले सांसद नंजन दास जी महाराज सतगुरु सुरंदर दास जी बाबा जी साढ़े वास्ते काम करते हैं दिन रात इतने आते हैं कि दूरों चल के तो सानू भी हमेशा उन्होंने कहने पर चलना चाहिए है। हम्बल ट्रिब्यूट टू सतगुरु रामानंद महाराज। जय गुरुदेव।